μάθημα, να σεβαστούμε την προσπάθεια και των συμμαθητών και των μαθητών μας και των συμμαθητών σας και των συναδέλφων, να δείξουμε τον απαιτούμενο σεβασμό στη γιορτή που απαιτείται σήμερα, χωρίς να χρειαστεί να παρεμβαίνουμε εμείς οι συνάδελφοι, οι καθηγητές, να λέμε κάθε τρεις και λίγο ησυχία και ησυχία. Σεβαστείτε και τους γονείς που είναι σήμερα μαζί μας και θέλουν να παρακολουθήσουν τη γιορτή των παιδιών τους. Λοιπόν, είμαι σίγουρη ότι θα πάνε πάρα πολύ καλά και είμαστε πάρα πολύ περήφανοι που είστε στο σχολείο εδώ και είστε όλοι οι μαθητές μας, γιατί είστε όλοι θαυμάσιοι. Λοιπόν, η γιορτούλα ξεκινάει, κυρία Παπανδρέου. Αχ, να φυσήξει τρεις και να τρελάνει την ελαττώντας στη Λιάκουρα. Να δώσει μια με την κοφιά του και να πεινάξει την τυράννια στον αγέλη. Και να τραβήξει τη σαρκώντας νύχτα στο χαλκά να μας χορέψει τσάμικο, θα μεσεί στην τάπια. Και ντέφει το φεγγάρι να χτυπάει, που να γεμίσουν τα νησιώτικα μπαλκόνια αγουροξυπνημένα πεθολό και σουλιώτισες μανάδες. Αυτά τα δέντρα δεν βολεύονται με λιγότερο ουρανό. Αυτές οι πέτρες δεν βολεύονται κάτω από τα ξένα βήματα. Αυτά τα πρόσωπα δεν βολεύονται παρά μόνο στον ήλιο. Αυτές οι καρδιές δεν βολεύονται παρά μόνο στο δίκιο. Η άνοιξη της Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς Τούρκους το 1453 σηματοδοτεί την επίσημη έναρξη της Τουρκοκρατίας στα Βαλκάνια. Βέβαια, οι περισσότερες περιοχές των Βαλκανίων είχαν ήδη περιέλθει στην τουρκική κυριαρχία πριν από την πτώση της Κωνσταντινούπολης. Η περίοδος τουρκοκρατίας είναι συνυφασμένη με την καταπίεση, την εκμετάλλευση και τη βία. Ωστόσο, κάτω από αυτές τις δύσκολες συνθήκες, η επιθυμία και η ελπίδα των Ελλήνων για ελευθερία παραμένει άπτεστη. Η Επανάσταση του 1921 δεν ήρθε ως κεραυνός στην εχθρία. Την προετοίμασαν όλες τις μικρότερες επαναστάσεις, τοπικές εξεγέρσεις, καταρσίες πάνω στα βουνά εναντίον του Οθωμανού δυνάστη. Πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτές έπαιξαν οι αρματόλοι και οι κλέφτες, που με τη δράση τους αποτέλεσαν πηγή έμπνευσης για τον λαό που εκφράστηκε μέσα από τα δημοτικά τραγούδια. Το δημοτικό τραγούδι είναι σαϊδός, διαβάζει με τις γραμματάξεις Ιησούς Χριστός. Ένας αϊτός περήφανος και ένας αϊτός λεβέντος από την περηφάνεια του και από τη λεβεντιά του. Δεν πάει τα κατώμερα να καλοξοκοιμάσει. Μόνο μένει πάνω στα βουνά, ψηλά στα πρωτοβούνια. Και έριξε χιόνια στα βουνά, η κρούσταλα σου κάπου. Εμάρτωσαν τα νύχια του και έπεσαν τα φτερά του. Κι αδυνάτιο πήγε και έκατσε σε ένα ψηλό λιθάρι. Και με τον ήλιο μάλλονε και με τον ήλιο λέει: Ήλιε, για δεν πάρεις και δώσε την αποστούλα. Να λιώσουνε τα κρύσταλλα, να λιώσουνε τα χιόνια. Να γίνει μια νύχτα καλή, να γίνει καλοκαίρι. Να αισθανθούν τα νύχια μου, να γιάνουν τα φτερά μου. Να έχουν τώρα τα φιλιά και τα άλλα μου τα δέντρα. Πάνω στην πέτρα
γίνονται, πολλές και αποτυχίες. Οι συνθήκες γίνονται πιο ευνοϊκές κατά το 18ο αιώνα. Το κίνημα του ευρωπαϊκού διαφωτισμού, η Γαλλική Επανάσταση και οι Ναπολεόντιοι πόλεμοι δημιουργούν μια νέα ελπίδα. Οι Έλληνες διαφωτιστές, αλλά και οι μορφωμένοι φαναριώτες και η Εκκλησία προετοιμάζουν πνευματικά και ψυχικά τους υπόδουλους για την Επανάσταση. Ξεχωριστή θέση του δρόμου προς τον διαφωτισμό έχει ο καλόγερος Κοσμάς ο Αιτωλός, γνωστός και ως Πατροκοσμάς. Αφιέρωσε τη ζωή του να περιοδεύει από χωριό σε χωριό για περίπου 20 χρόνια. Σκοπός του κηρύγματος του ήταν ο φωτισμός του γένους και μέσω για την πραγματοποίησή του είδε στο σχολείο. Μέσα σε 16 χρόνια ιδρύει περίπου 200 σχολεία. Ο ίδιος έλεγε «Δεν βλέπετε όπου το γένο μας αγρίεψε από την αμάθεια και γίναμεν όλοι ως αμφιρία. Δια τούτο σας συμβουλεύω να κάνετε το σχολείο. Να σπουδάζετε κι εσείς αδελφοί. Το σχολείο φωτίζει τους ανθρώπους». Κορυφαίες μορφές του νεοελληνικού διαφωτισμού υπήρξαν ο Αδαμάντιος Κοραής και ο Ρήγας Φεραίος. Στα πρώτα χρόνια μετά την απελευθέρωση στα καφενεία και στα σπίτια, στις πολιτείες και στα χωριά, ήταν κρεμασμένη μια χρονογραφία που παρίστανε την Ελλάδα κουρελιασμένη, γονατισμένη και αριστοδεμένη. Δύο άντρες γύρευαν να τη σηκώσουν, σπάζοντας τα δεσμά της. Ο ένας ήταν ο Κοραής και ο άλλος ο Ρήγας. Ο Αδαμάντιος Κοραής πίστευε πως το ελληνικό έθνος, για να σπάσει τις αλυσίδες της σκλαβιάς, έπρεπε να βγει από τα σκοτάδια της αμάθειας και της δυσιδαιμονίας. Έλεγε χαρακτηριστικά, όταν ταχόταν λάμψωση, η δουλεία πρέπει εξ ανάγκης να πάψει. Ήταν ανθρωπιστής, λατρεύω, έγραφε την ελευθερία, αλλά θα ήθελα να τη βρίσκω πάντοτε θρονιασμένη ανάμεσα στη δικαιοσύνη και τον ανθρωπισμό. Καταλυτικό ρόλο στην αφύπνιση του έθνους έπαιξε πατριωτική δράση του Ρήγα Φεραίου, κυρίως στο εξωτερικό, αν και θανατώθηκε στις φυλακές του Βελιγραδίου από τους Τούρκους το 1798. Πρόφτασε να ρίξει το σπόρο του επαναστατικού πνεύματος με το δίστιχο «Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή». Ως πότε παλικάρια φτάζουμε
Νικόλαος Κουφάς, ο Αθανάσιος Τσακάλοφ και ο Αμανουήλ Ξάνθος ιδρύουν το 1814 στην Οδυσσό τη φιλική εταιρεία. Η Επανάσταση δεν θα μπορούσε να ξεσπάσει. Την έναρξη της Επανάστασης του και τις στρατιωτικές επιτυχίες των πρώτων χρόνων θα παρακολουθήσουμε σε ένα σύντομο βίντεο. Την εξέλιξη του έθνους. Την εποχή εκείνη επικρατούσε επαναστατικός αναδρασμός στην Πελοπόννησο. Η βεβαιότητα ότι έφτασε η ώρα για την ανάσταση του έθνους γέμιζε ενθουσιασμό τους Έλληνες. Η φιλική εταιρεία ανέθεσε την αρχηγία του αγώνα στον Αλέξανδρο Ψηλάντη, Έλληνα αξιωματικό στο ρωσικό στρατό. Σύμφωνα με το σχέδιο των φιλικών, η Επανάσταση θα άρχιζε στις παραδυνάτιες ηγεμονίες για να αναγκαστούν οι Τούρκοι να στείλουν στρατεύματα μακριά από τις ελληνικές περιοχές. Πράγματι, στο Ιάσιο της Μοντεβλαχίας, στις 22 Φεβρουαρίου 1821, ο Υψηλάντης ύψωσε τη σημαία της Επανάστασης. Το κίνημα του απέτυχε. Το επαναστατικό σώμα γεννήθηκε, αλλά τουλάχιστον απέτυχε ο μετρησπασμός. Είχε άλλωστε οριμάσει η επαναστατική ιδέα και στην Πελοπόννησο όλοι ήταν έτοιμοι για δράση. Στις 23 Μαρτίου, ο πρώτος Μαυροεχάλης, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο Παπαφλέσσας και άλλοι υπαρχηγοί με 2.000 μανιάτες και άλλους Πελοποννήσιους δόμηστηκαν ανάτα και αναγκάζουν τους Τούρκους να παραδοθούν. Στις 25 Μαρτίου 1821, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και οι έμπρες του ξεκινούν για το κέντρο της Πελοποννήσου, την Βελγοριτζά. Στον δρόμο τους ξεσηκώνουν τα κλείδη των χωρικών. Οι καμπάνες των χωριών χτυπούν χαρμόσυνα. Ο Κολοκοτρώνης είναι συγκινημένος από τις αυθόρμητες λαϊκές εκδηλώσεις. Το έθνος έχει αφυπνιστεί και ο γέρος του Μοριά με την θρησκευτική του πορεία επιβάλλεται ως ο καθοδηγητής των ασύρματων επαναστατών. Την ίδια ημέρα, στο μοναστήρι της Αγίας Λάβρας, ο επίσκοπος Παλαιών Πατρών Γερμανός ύψωσε και ευλόγησε ένα λάβαρο σαν συμβολική σημαία για την Επανάσταση. Στο λάβαρο που παρίστανε την κίνηση της Θεοτόκου αναγραφόταν το σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος». Ο Ευαγγελισμός βρήκε τους Έλληνες να αγωνίζουν με την ελευθερία τους. Οι Τούρκοι της Πελοποννήσου εγκατέλειπαν το Ανακρατημούν την Ήττο και αναζητούσαν προστασία στα κοντινότερα κάστρα. Το επαναστατικό κίνημα γρήγορα βρέθηκε παντού, στη Νότια και τη Στερεά Ελλάδα, στο Βόλιο και τη Μακεδονία, στο Πύργο και τη Θεσσαλία, στην Κρήτη. Αλλά ήδη από το 1821 περιορίστηκε στην Πελοπόννησο, τη Στερεά Ελλάδα και το Κοντινά Χριστιανά. Συμφωνούν ότι η Επανάσταση ίσως δεν είχε αισιοτέλος δίχως τη συμβολή του ελληνικού ναυτικού. Πράγματι, χάρη σε αυτή, εξασφαλίστηκε η προστασία των επαναστατημένων περιοχών από τη θάλασσα και παρεμποδίστηκε ο λογαριασμός των Τούρκων με οπλισμό και στρατεύματα. Οι Σπέτσες, τα Ψαρά και η Ύδρα ήταν τα νησιά που ήρθαν πρώτα στον αγώνα. Αυτά τα νησιά που ήταν το προνόμιο της αυτοδιοίκησης διέθεταν ισχυρές ναυτικές δυνάμεις και πολλούς έμπορους και Ρωμανίους ναυτικούς. Ο ελληνικός στόλος υπό την αρχηγία του Ανδρέα Μιαούλη διαλύει τους Τούρκους στις ναυμαχίες του Αργολικού, του Πόρτου του Γέροντα και της Κρήτης. Σε σημείο που ανάγκασε τον Τούρκο ναύαρχο Ιφραήμ να υψώσει προς τα πλοία του το περίφημο σήμα «Ο σώζουν εαυτόν Σοφίτο». Σπάνιο εθνική μορφή του αγώνα και της παγκόσμιας ιστορίας ήταν η Λασκαρία Μακεδονία. Η γεωγραφική Ελληνίδα έδωσε όλη τη μεγάλη περιουσία της για να εξοπλίσει ένα μικρό στόλο και πρωτοστάτησε στην πολυλογία του ναυτιλίου από τη θάλασσα. Ήταν τέτοιος ο ηρωισμός της που ακόμα και όταν έδωσε του στόλου της προς τη γη υποχώρησαν, εκείνη έμεινε στις επάλξεις και τους προέβεται να ξαναδούν με περισσότερο θάρρος στο πεδίο της μάχης.
21 έδειξε πλειάδα ηρωικών προσωπικότητων και ενέπνευσε ηρωικές πράξεις ατομικές και συλλογικές. Στη στεριά και στη θάλασσα, άντρες αλλά και γυναίκες, επώνυμοι αλλά και ανώνυμοι άνθρωποι, πολεμιστές αλλά και άμαχος πληθυσμός, δεσπόζουν με τη δράση, την αποφασιστικότητα και την απάρνησή του, το θάρρος και την υπομονή που συχνά ξεπερνά τα όρια της ανθρώπινης αντοχής. Κατά τη διάρκεια της Επανάστασης σημειώνονται επιτυχίες αλλά και αποτυχίες, ομοψυχία αλλά και διχόνοιες και ιστορικές συγκρούσεις. Ο αγώνας αλλάζει πολλές φορές μορφή. Άλλοτε φαίνεται πως θα έχει αίσιο τέλος και όλα πως κοντεύουν να χαθούν οι οξύδες θέσεις μεταξύ πολιτικών προκλήτων που θεωρούν φυσικό να συνεχίσουν να ελέγχουν την κατάσταση και στρατιωτικών που θέλουν να έχουν μερίδιο εξουσίας, φέρνουν τη διχόνοια και οδηγούν σε εμφυλίους πολέμους των ετών 1823 και 1825. Τα στρατεύματα του Ιμπραήμ που έρχονται από την Αίγυπτο να ενισχύσουν το στρατό του Σιπτάδου βρίσκουν τους Έλληνες διχασμένους και απειλούν να καταστήλουν την Επανάσταση. Η φωνή του Μακρυγιάννη, είμαστε εμείς και όχι είστε εγώ, είναι πολύ αδύναμη να πείσει. Απόσπασμα από τα μνημονεύματα του Μακρυγιάννη διαβάζει ο μαθητής της ΓΑΜΑ τάξης, Κομινάκης Αλέξανδρος. Δεν υποφέρω να βλέπω το άρθρο να πνίγει το δίκαιο. Δια κοινό έμαθα γράφοντας στα γεράματα και κάνω αυτό, το γράψιμο το απελέγει. Ό,τι δεν είχα τον τρόπο τα παιδί να σπουδάξω, ήμουν φτωχός και έκανα το υπηρέτη και τιμάρε βάλωμα και άλλες πλήθος δουλειές έκανα. Να βγάλω το πατρικό μου χρέος, που μας χρέωσαν τη χαρά μου και να ζήσω κι εγώ σε αυτή την κοινωνία. Όσο έχω τα μανέτη του Θεού στο σώμα. Και αφού ο Θεός θέλησε να με κάνει κρανάκι στην πατρίδα μου, να την ελευθερώσω την θεραπεία του, αξίωσε και εμένα να δουλέψω κατά δύναμη λιγότερο από τον χειρότερο πατριώτη μου Έλληνα. Γράφουν σοφοί άντρες πολλοί, γράφουν δημογράφοι τόπου και ξέρουν διαβασμένοι για την Ελλάδα. Ένα πράγμα μόνο με παρακίνησε και εμένα να γράψω. Ότι τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μας. Και σοφοί και άμαχοι. Και πλούσιοι και εύτοχοι. Και πολιτικοί και στρατιώτες. Και οι πλέον φτωχότεροι άνθρωποι. Όσοι αγωνιστήκαμε. Αναλόγως ο καθένας. Έχουμε να ζήσουμε εδώ. Το λοιπόν, δουλέψαμε όλοι μας.
να τη φυλάμε και όλοι μαζί, να μην λέει ούτε ο δυνατός εγώ ούτε ο αδύνατος. Ξέρετε ποτέ να λέει κάποιος εγώ? Όταν αγωνιστεί μόνος του και φτιάσει, χαλάσει, να λέει εγώ. Όταν όμως αγωνίζεται πολύ και φτιάσουν, τότε να λέμε εμείς. Είμαστε στο εμείς και όχι στο εγώ. Και στο εξής να μάθουμε γνώση, αν θέλουμε να φτιάξουμε χωριστό. Να ζήσουμε όλοι μαζί. Έγραψα εκείνη την αλήθεια να ειδούν οι Έλληνες να αγωνίζονται για την πατρίδα, για τη θρησκεία. Να ειδούν και τα παιδιά μου και να λένε: έχουμε αγώνες πατρικούς, έχουμε θρησκείες, αν είναι αγώνες κοίησης. Και να μπαίνουν σε φιλοτιμία και να εργάζονται στο καλό της πατρίδας, της θρησκείας και της κοινωνίας. καταγράφονται και ορισμένες από τις πιο τραγικές στιγμές της Επανάστασης, όπως η καταστροφή της Χίου και η σφαγή χιλιάδων αμάχων κατοίκων του νησιού, η καταστροφή των ψαρών. Μοναδική η περίπτωση της πολιορκίας του Μεσολογγίου που κράτησε έναν ολόκληρο χρόνο, δοκιμάζοντας τις ανθρώπινες εποχές και κατέληξε στην ηρωική έξοδο των πολιορκημένων την Κυριακή των Βαΐων του 1826. Απόσπασμα από το έργο του Διονύσιου Σολομού, η γυναίκα της Ζάκηθος, διαβάζει η μαθήτρια της Β' τάξης Καλέμου Μονολιδάκη, Άννα, και η μαθήτρια της Γ' τάξης Παπανδρέου Πηγή. Και συνέβη και αυτές τις μέρες όπου οι Τούρκοι απολιορκούσαν το Μισολόγιο και συχνά όλοι οι μερνοί στην κάποτε νυχτής έτρεμε η Ζάκηθο από το κανόνισμα του πολίτη. Και ήταν τότε όπου κάποιες γυναίκες μισολογγίτισσες επερπατούσαν τριγύρω, γυρεύοντας για τους άντρες τους, για τα παιδιά τους, για τα αδέλφια τους που πολεμούσαν. Στην αρχή ντρεπότανε να βγούνε και προσμένανε το σκοτάδι για να απλώσουν το χέρι, επειδή δεν ήταν μαθημένες. Και είχαν δούλους και είχαν σε πολλές παιδιά δυσγίδια και πρόβατα και βόηδα πολλά. Ακολούθως βιαζότανε και συχνοτυράζανε από το παρεθύρι τον ήλιο, πότε θα βασιλέψει για να βγουν. Αλλά όταν περισσέψαν οι χρειές, τρέχαν όλοι μερνείς. Και όταν εκουραζότανε, εγκαθότανε στα κρογιάλι και ακούανε, γιατί εφοβότανε μην πέσει στο Μεσολόγιο. Και τες έβλεπε ο κόσμος να τρέχουν τα τρίστρατα, τα σταυροδρόμια, τα σπίτια, τα ανόγια και τα χαμόγια, τις εκκλησίες και τα ξοκλήσια γυρεύοντας. Και λαβαίνανε χρήματα, πανιά για τους λαβωμένους. Και δεν τους έλεγε κανένας το όχι, γιατί οι ρωτήσεις των γυναικών ήταν τις περισσότερες φορές συντροφευμένες από τις κανονιές του Μεσολογιού, και η γη έτρεμε από κάτω από τα πόδια μας.
και οι πλέον πάμφτωχοι εβγάζανε το βολάκι τους και το δίνανε και κάνανε το σταυρό τους κοιτάζοντας κατά το Μεσολόγγι και κλαίοντας. Ιδιαίτερα στους συγγραφείς, τους ποιητές και τους ζωγράφους της Ευρώπης εκείνης της εποχής. Ανάμεσά τους ο Γκέτε, ο Βίκτορ Ουγκό, ο Σέλεϊ, ο Λαμαρτίνος, ο Ντελακρουά και ο Λόρδος Μπύρονος. Πολλοί φιλέλληνες στηρίζουν τον αγώνα με τη φωνή και το έργο τους και άλλοι πολεμούν στο πλευρό των Ελλήνων. Η στάση των τριών δυνάμεων, Αγγλίας, Γαλλίας και Ρωσία, που υπαγορευόταν από τα ιδιαίτερα συμφέροντα κάθε δύναμης και τις οποίες από την αρχή της Επανάστασης οι Έλληνες ήταν στραμμένοι στις ελπίδες τους, οδηγεί τελικά τον Οκτώβριο του 1827 στην ήττα του τουρκο-αιγυπτιακού στόλου από τις μαχικές δυνάμεις του Ναβαρίνο και στην γρηγορότερη λύση του ελληνικού ζητήματος παρά τις αντιστάσεις που προβάλλει η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στις αρχές του 1828, ο Ιωάννης Καποδίστριας φτάνει στον Ναύπλιο ως πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδας. Σταδιακά, περνάμε στην τελική φάση του αγώνα και την ίδρυση του ελληνικού κράτους. Με το πρωτόκολλο της Ανεξαρτησίας του 1830, η Ελλάδα αναγνωρίζεται ως ανεξάρτητο κράτος. Το ελληνικό κράτος θα κτηνόταν νότια της συνοριακής γραμμής που ορίζεται από τους ποταμούς Αχελώο και Σπερχιό. Ας παρακολουθήσουμε σχετικά ένα σύντομο βίντεο. Από εδώ και
υπήρξαν και άλλες μακροχρόνιες συγκρούσεις και διπλωματικές διαβουλεύσεις μέχρι τη δικαίωση της Ελληνικής Επανάστασης. Ήδη όμως η θυσία των Ελλήνων είχε προκαλέσει τη συγκίνηση και την υποστήριξη της ευρωπαϊκής κοινής γνώμης, σε βαθμό που οι μεγάλες δυνάμεις της εποχής, η Αγγλία, η Γαλλία και η Ρωσία, αναγκάστηκαν να επέμβουν για να σταματήσει το κατοκύλισμα και για να εγγυηθούν την ίδρυση του ελληνικού κράτους. Το 1827 οι τρεις χώρες επέμεναν τους δικούς τους όρους τους Οθωμανούς ύστερα από την αυμαχία του Ναβαρίνου τον Οκτώβριο του ίδιου έτους, κατά την οποία ο τουρκο-αιγυπτιακός στόλος υπέστη πανελευθερία από τη συμμαχική ναυτική δύναμη. Την ίδια χρονιά εκλέχθηκε ο κυβερνήτης της Ελλάδας, ο Ιωάννης Κατορίστριας, και το 1830 το πρωτόκολλο του Λονδίνου κήρυξε την Ελλάδα ανεξάρτητο κράτος, μεσαίωνα τους ποταμούς Αρχαιό και Σπεχιό. Το πρωτόκολλο μεταγράφηκε σε συνθήκη το 1832 και η ελληνική ανεξαρτησία ήταν πλέον πραγματικότητα. Το όνειρο του παιδιού είναι η ειρήνη. Το όνειρο της μάνας είναι η ειρήνη. Τα λόγια της αγάπης κάτω από τα δέντρα είναι η ειρήνη. Όταν οι ουλές από τις λογοματιές κλείνουν στο πρόσωπο του κόσμου και μέσα στους λάκους που σκάψαν οι οβίδες φυτεύουν με δέντρα και στις καρδιές που έκαψε η πυρκαγιά δένει τα πρώτα της μπουμπούκια η ελπίδα και οι νεκροί μπορούν να γύρουν στο πλευρό τους και να κοιμηθούν δίχως παράπονο, ξέροντας πως δεν πήγε το αίμα τους του κάπου. Είναι η ειρήνη. Η ειρήνη είναι ένα ποτήρι ζεστό γάλα και ένα βιβλίο μπροστά στο παιδί που ξυπνάει.
Thank you.